Η ροπή σας προς τη δράση πρέπει να αντισταθμίζεται από την κατανόηση και την έγνοια των άλλων ανθρώπων. Μπράβο. One more. Finally, be conscious of the part you play. Be concerned about the problems of the poor and the disabled. Understand human weaknesses. Laugh at yourselves. And avoid the temptation to play God. Να έχετε συναίσθηση του ρόλου σας. Leaders, go. Να νοιάζεστε για τα προβλήματα των φτωχών και των αναπήρων. Να κατανοείτε τις ανθρώπινες δυνάμεις. Να γελάτε με τον εαυτό σας. Να αποφεύγετε το πειρασμό να το παίζετε θεοί. Leadership is about self-awareness. What is self-awareness? Self-awareness? Αυτογνωσία. Yes. Leadership is about self-awareness. Recognizing your failings and developing three things. Modesty, humility, and humanity. Η ηγεσία έχει να κάνει με την αυτογνωσία, την αναγνώριση των σφαλμάτων μας, την ανάπτυξη σεμνότητας, ταπείνωσης, ανθρωπιάς. Αυτό είναι ο ηγέτης. Και για μας έχει πολύ μεγάλη σημασία που ένας άνθρωπος, ένας Ινδός, με πολύ καλό μυαλό όμως, καθηγητής του Χάρβαρντ, μιλάει για σταυρό. Πολύ σημαντικό. Για το σταυρό που κουβαλάμε όλοι μας. Ο ηγέτης λοιπόν είναι άνθρωπος πάνω απ' όλα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, τώρα μπορούμε να προχωρήσουμε στην κλήρωση.